Σε αυτό το επεισόδιο θα συζητήσουμε για το ψηφιακό marketing στο κλάδο των ξενοδοχείων και των τουριστικών καταλυμάτων. Από τις online κρατήσεις μέχρι την αξιοποίηση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Μαζί μας είναι ο Αντώνης Σπυριδάκης και θα κουβεντιάσουμε για τις τελευταίες τάσεις στον χώρο που θα σας βοηθήσουν να παραμείνετε ανταγωνιστικοί στο ψηφιακό κόσμο. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο της εκπομπής μας, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Είμαι ο κορεσπότης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να καλησπερίσω και να ευχαριστήσω τον Αντώνη Σπυριδάκη που είναι καλεσμένος στο σημερινό επεισόδιο. Καλησπέρα Αντώνη. Καλησπέρα Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και είναι τιμή μου που είμαι σήμερα εδώ μαζί σου. Και εμείς ευχαριστούμε. Αντώνη, σήμερα είσαι καλεσμένος για να δούμε έτσι ένα επίκαιρο θέμα, έτσι, αφορά τα τουριστικά καταλύματα, καλοκαιρινή εκπομπή. Για τη διαμονή και τη φιλοξενία, ξενοδοχειακές μονάδες, δωμάτια ενοικιαζόμενα, έτσι, πολύ επίκαιρο και πολύ σημαντικό επεισόδιο για ανθρώπους έτσι, που δραστηριοποιούνται στον κλάδο του τουρισμού. Και μαζί έτσι θα συζητήσουμε για τη διαφήμιση, για το ψηφιακό marketing, για το budget. Ωραία, και θα πούμε έτσι κάποια πράγματα για τις εποχιακές διακυμάνσεις για τους ανθρώπους έτσι που βλέπουν την εκπομπή από την αρχή. Πριν ξεκινήσουμε, Αντώνη, αν μπορείς να μας πεις δύο λόγια για σένα. Ναι, φυσικά. Εγώ το ταξίδι μου στο κλάδο του marketing το ξεκίνησα από την Καβάλα κάποια χρόνια πριν, όπου και είχα αναλάβει εξ ολοκλήρου το marketing ενός μικρού startup από την Καβάλα, όπου και αυτό ήταν το εναρκτήριο λάκτισμά μου για να ξεκινήσω την καριέρα μου πάνω στο marketing. Στη συνέχεια η αγάπη μου για το marketing με οδήγησε στο εξωτερικό, όπου και έζησα στην Πράγα, στην Τσεχία για 7 χρόνια και επέστρεψα στην Ελλάδα πέρυσι τον Απρίλιο, όπου έκανα join την ομάδα του One and Only Key Island, ένα υπερπολιτελές κατάλυμμα στο νησί της Κέας, το οποίο άνοιξε τις πύλες του για τους επισκέπτες την 1η Ιουνίου. Κατά τη διάρκεια της καριέρας μου στο εξωτερικό ήμουνα υπεύθυνος για την ανάπτυξη και τη διαχείριση social media στρατηγικών σε πολυάριθμους κλάδους, από τον κλάδο της υγείας, του τουρισμού, της εκπαίδευσης, όπου είχα την ευκαιρία να βοηθήσω brands να προσελκύσουν δυνητικούς πελάτες μέσω αποτελεσματικών social media στρατηγικών και προωθητικών ενεργειών μέσω των social media και άλλων ψηφιακών καναλιών. Και αρκετές σπουδές, Αντώνη, και πολλά τα σημεία. Αυτό φαντάζομαι έτσι σου δίνει ποικιλία έτσι, και ρεθίσματα πολλά για να τα ξεδιπλώσεις έτσι, και να τα εφαρμόσεις στην εργασία σου και στην καθημερινότητα. Αυτό το ταξίδι σου παρατηρείς κάποιες προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο τουρισμός, τα καταλύματα, ξενοδοχειακές μονάδες, στο ψηφιακό marketing, έτσι συνοπτικά είναι κάτι που βλέπεις να επαναλαμβάνεται, κάπως δυσκολεύονται? Γιάννη, μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν πολυάριθμες προκλήσεις για τους ιδιοκτήτες των μικρών τουριστικών καταλυμάτων. Παρ' όλα αυτά αξίζει να αναφέρουμε τις 5 κυριότερες προκλήσεις. Η πρώτη αποτελεί την ανάπτυξη της ψηφιακής παρουσίας ενός τουριστικού καταλύματος, τόσο στα ψηφιακά κανάλια όσο και στα κοινωνικά δίκτυα. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι η ψηφιακή παρουσία ενός καταλύματος αποτελεί τη βιτρίνα του για την ανάδειξη τόσο του ίδιου του καταλύματος όσο και των υπηρεσιών που προσφέρει στους επισκέπτες του. Τι παρατηρούμε όμως, Γιάννη? Πολλοί ιδιοκτήτες μικρών καταλυμάτων προσεγγίζουν λάθος την ανάπτυξη της ψηφιακής παρουσίας τους, και αυτό γιατί υπάρχει πρώτον έλλειψη τεχνογνωσίας, οι ανθρώπινοι πόροι είναι ο δεύτερος λόγος,
το περιορισμένο marketing budget, το οποίο θα αναλύσουμε και στη συνέχεια, και επίσης ένας άλλος λόγος είναι η έλλειψη του απαραίτητου χρόνου που απαιτείται για την ανάπτυξη μιας σωστής ψηφιακής παρουσίας. Από την άλλη, τα κοινωνικά δίκτυα, όπου και εκεί απαιτείται η ανάπτυξη μιας συνεχούς ψηφιακής παρουσίας, η οποία περιέχει συχνές δημοσιεύσεις για το κοινό στόχο του καταλύματος, και η υιοθέτηση μιας επαγγελματικής προσέγγισης σε δημιουργία και διαχείριση περιεχομένου στα κοινωνικά δίκτυα, όπως το Facebook, το Instagram και το Google My Business. Όλα αυτά τα εργαλεία μαζί με το website αποτελούν απαραίτητα εργαλεία για την προσέλκυση νέων επισκεπτών. Η δεύτερη ψηφιακή πρόκληση είναι ο ανταγωνισμός και το πώς θα διαφοροποιηθεί το κατάλημα από τους ανταγωνιστές του. Τι παρατηρούμε εδώ? Παρατηρούμε έναν υψηλό ανταγωνισμό, καθώς τα μικρά καταλύματα έχουν να ανταγωνιστούν πολύ μεγάλα καταλύματα και οι ιδιοκτήτες πρέπει να βρουν τρόπους έτσι ώστε να ξεχωρίσουν από τους ανταγωνιστές τους, είτε προσφέροντας μοναδικές εμπειρίες ή ιδιαίτερες υπηρεσίες, οι οποίες ανταποκρίνονται στα μικρά marketing budget που διαθέτουν. Στη συνέχεια έχουμε το SEO και το SEM, όπου εδώ οι ιδιοκτήτες καλούνται να βελτιστοποιήσουν την ιστοσελίδα τους για τις μηχανές αναζήτησης και να τη διαφημίσουν μέσω των μηχανών αναζήτησης. Όλα αυτά είναι κρίσιμα για την αύξηση της ορατότητας ενός καταλύματος. Η τρίτη σημαντικότερη ψηφιακή πρόκληση για τους ιδιοκτήτες καταλυμάτων είναι οι κριτικές και η διαχείριση της φήμης ενός καταλύματος. Εδώ για να αξίζει να αναφέρουμε για το κοινό μας ότι έρευνα της Globe One Digital, η οποία αποτελεί ένα από τα κορυφαία digital agencies στη νοτιοανατολική Ευρώπη, διαπίστωσε ότι το 79% των πελατών δίνει στα σχόλια και στις αξιολογήσεις την ίδια σημασία με τις προτάσεις φίλων. Οπότε καταλαβαίνεις πόσο σημαντικές είναι οι κριτικές για ένα τουριστικό κατάλημα. Και αξίζει επίσης να αναφέρουμε ότι το 93% των πελατών θα διαβάσει τα σχόλια πριν προχωρήσει σε μία κράτηση, με το 86% να διστάζει να πραγματοποιήσει αγορά εάν τα σχόλια είναι αρνητικά. Οπότε καταλαβαίνεις πάλι πόσο σημαντική είναι η διαχείριση της φήμης και οι κριτικές για ένα τουριστικό κατάλημα. Έτσι λοιπόν οι κριτικές σε ιστοσελίδες όπως το TripAdvisor και το Google Reviews επηρεάζουν σημαντικά την εικόνα του καταλύματος και τη ζήτησή του. Άρα η ενεργή διαχείριση αυτών των κριτικών και η άμεση ανταπόκριση σε θετικά και αρνητικά σχόλια είναι απαραίτητη για ένα ιδιοκτήτη τουριστικού καταλύματος. Μία άλλη σημαντική ψηφιακή πρόκληση είναι η τεχνολογία των πληρωμών. Στο τέλος της ημέρας, ο κάθε δυνητικός επισκέπτης θέλει να νιώθει ασφάλεια για την πληρωμή που θα πραγματοποιήσει μέσω ενός website τουριστικού καταλύματος. Έτσι λοιπόν, η υιοθέτηση σύγχρονων λύσεων για ασφαλείς και εύκολες ηλεκτρονικές πληρωμές αποτελεί πρόκληση, ειδικά για τη διασφάλιση των δεδομένων των πελατών και την αποφυγή απάτης. Τέλος, η τελευταία πρόκληση για τους ιδιοκτήτες τουριστικών καταλυμάτων αποτελεί η προσωπική επαφή και η αυτοματοποίηση. Εδώ τι παρατηρούμε ότι δεν υπάρχει personalization στα websites των μικρών τουριστικών καταλυμάτων. Έτσι λοιπόν οι ιδιοκτήτες των μικρών τουριστικών καταλυμάτων πρέπει να ενσωματώσουν το personalization, δηλαδή την προσωπική επαφή με τον πελάτη, και να αυτοματοποιήσουν όσες διαδικασίες είναι εφικτό να αυτοματοποιηθούν. Παραδείγματος χάρη η ενσωμάτωση ενός chatbot μέσα στο website ή ενός live chat, το οποίο θα βοηθήσει τον πελάτη, θα βοηθήσει την βέλτιστη εξυπηρέτηση πελατών. Αντώνη, μας έχεις βγάλει έναν οδηγό που αν τον εφαρμόσουν τα καταλύματα και οι ξενοδοχειακές μονάδες, νομίζω είναι συνταγή επιτυχίας. Έτσι έχει συνοψίσει όλα τα μέτωπα που μπορούν να γίνουν ενέργειες και είναι σημαντικό
έτσι, να λαμβάνουν υπόψη οι επιχειρηματίες και οι ιδιοκτήτες. Να πάμε λίγο στις πλατφόρμες. Δηλαδή κάποιος έχει ξεκινήσει τώρα, έτσι, να διαχειρίζεται, να εκμεταλλεύεται ένα δωμάτιο, ένα ξενοδοχείο. Είναι το website, το ξέρουμε, είναι οι πλατφόρμες. Ωραία, έχει και η Google μια λύση. Απλά έτσι να δώσουμε κάποιες πληροφορίες για τις πλατφόρμες, ποιες είναι, πώς λειτουργούν. Φυσικά. Οι κυριότερες πλατφόρμες που υπάρχουν εκεί έξω είναι η Booking.com, η Expedia.com, η Airbnb, όπου είναι μια δημοφιλής πλατφόρμα για διαχείριση μικρών καταλυμάτων, και υπάρχουν άλλες πολυάριθμες, αλλά ας εστιάσουμε σε αυτές τις τρεις μεγαλύτερες. Τώρα, όσον αφορά τα πλεονεκτήματα αυτών των πλατφορμών, μπορούμε να πούμε ότι όλες αυτές οι πλατφόρμες διαθέτουν μεγάλη προβολή. Άρα μας δίνουν τη δυνατότητα να παρέχουμε το δυνητικό πελατολόγιό μας σε παγκόσμια κλίμακα. Όλες αυτές οι πλατφόρμες δαπανούν υπέρογκα marketing budget για αποτελεσματική διαφήμιση όλων των καταλυμάτων που υπάρχουν στις συγκεκριμένες πλατφόρμες και χρησιμοποιούν επίσης την τεχνολογία για αποτελεσματική στόχευση δυνητικών επισκεπτών. Άρα, όσον αφορά το marketing, μια επιχείρηση, ένα μικρό κατάλυμμα μπορεί να νιώθει ασφαλής μέσα σε μια τέτοια πλατφόρμα, γιατί θα της φέρει και αντίστοιχο πελατολόγιο. Τρίτο πλεονέκτημα αποτελεί η ευκολία στη χρήση, καθώς όλες αυτές οι πλατφόρμες παρέχουν εύκολη διαχείριση κρατήσεων και πληρωμών, και αξιοπιστία, καθώς παρέχουν αξιόπιστες υπηρεσίες και συστήματα αξιολόγησης. Από την άλλη όμως πλευρά, όλες αυτές οι πλατφόρμες παίρνουν υψηλές προμήθειες, χρεώνουν σημαντικές προμήθειες από τους ιδιοκτήτες καταλυμάτων. Και σε κάποιες από αυτές τις πλατφόρμες υπάρχει επίσης μειωμένη άμεση επικοινωνία, και με αυτόν τον τρόπο η άμεση επαφή μεταξύ ιδιοκτήτη και πελάτη είναι περιορισμένη. Και τέλος, υπάρχει εξάρτηση του ιδιοκτήτη από την πλατφόρμα, καθώς όλες οι κρατήσεις τους γίνονται μέσω των πλατφορμών αυτών. Έχει και το αντίτιμο, έτσι, χρήση της πλατφόρμας. Οι πελάτες είναι της πλατφόρμας. Ωραία, αν κλείσει, αν αλλάξει, έχεις μείνει ξεκρέμαστος. Οπότε έχει τα καλά του για το ξεκίνημα, αλλά σε βάθος χρόνου, έτσι, long term, θα πρέπει οι ιδιοκτήτες να κοιτάνε να χτίσουν σελίδα, να χτίσουν, έτσι, τις υποδομές τους, τα social τους, την ψηφιακή τους παρουσία, για να φτιάξουν το δικό τους brand. Επίσης υπάρχει μια λύση στις κρατήσεις από την Google, και η Google πάλι και σε αυτό το industry. Τι μας προσφέρει η Google στον τομέα, έτσι, των κρατήσεων? Ωραία, πολύ ωραία, Γιάννη. Όπως γνωρίζεις, το customer journey ενός δυνητικού επισκέπτη ξεκινάει με την αναζήτηση του καταλύματος, τις μηχανές αναζήτησης και στην περίπτωσή μας την Google. Τι παρέχει λοιπόν η Google? Η Google έχει αναπτύξει ένα δωρεάν εργαλείο, όπου δίνει τη δυνατότητα σε ιδιοκτήτες καταλυμάτων να καταχωρήσουν τα rates, δηλαδή τις τιμές των δωματίων που έχουν, μέσω free links, δωρεάν συνδέσμων δηλαδή. Ποια είναι όμως η προϋπόθεση για να αποκτήσει κάποιος ιδιοκτήτης καταλύματος τη συγκεκριμένη υπηρεσία? Προϋπόθεση είναι η κατοχή ενός Google Business Account, το οποίο είναι πάλι δωρεάν. Άρα ο ιδιοκτήτης καταλύματος πρέπει να δημιουργήσει ένα Google Business Account και να παραχωρήσει τα rates στο εργαλείο, είτε μέσω ενός connectivity partner, παραδείγματος χάρη το Webhotel, όπου εκεί τα rates δίνονται αυτόματα, ή μέσω της συμπλήρωσης μιας φόρμας που γίνεται από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη, όπου θα συμπεριλάβει όλες τις τιμές και τους τύπους δωματίων που παρέχει, έτσι ώστε να μπορούν να εμφανιστούν στο προφίλ του στην Google. Πέρα όμως από τα free link, οι ιδιοκτήτες έχουν δυνατότητα να δημιουργήσουν και hotel ads. Ποια είναι τώρα τα πλεονεκτήματα από τη χρησιμοποίηση του Google free links?
μας αυξάνει το website traffic του καταλύματος, γιατί ο πελάτης θα δει την τιμή στην Google, αλλά πατώντας το κουμπί θα οδηγηθεί στο website του καταλύματος. Άρα η κράτηση θα γίνει μέσα στο website του καταλύματος. Επομένως η Google δεν παίρνει κάποιο commission όπως παίρνουν οι πλατφόρμες όπως είναι το Booking, το Airbnb και άλλες πλατφόρμες όταν κάποιος πελάτης κλείνει δωμάτιο. Η κράτηση γίνεται αποκλειστικά στο website του καταλύματος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν αυξάνουμε τις κρατήσεις στο website χωρίς κανένα κόστος, αξίζει να το ξαναναφέρουμε, γιατί η Google δεν λαμβάνει καμία προμήθεια. Πώς όμως λαμβάνει προμήθεια η Google? Αν ο ιδιοκτήτης του καταλύματος χρησιμοποιήσει τα Hotel Ads, τότε θα τον χρεώσει για την διαφήμιση που θα τρέξει μέσω Google Hotel Ads. Υπάρχει όμως και ένα αρνητικό, απαιτείται αρκετός χρόνος για την συγκέντρωση των rates, και αν δεν υπάρχει κάποιος connectivity partner όπως το Web.de, ο ιδιοκτήτης του καταλύματος πρέπει να δαπανίσει αρκετό χρόνο έτσι ώστε να συγκεντρώσει όλα τα rates και να τα δώσει στο εργαλείο για την λειτουργία του. Οπότε υπάρχουν έτσι πάρα πολλές και διαφορετικές μέθοδοι που μπορεί να προβάλλει εύκολα ο ιδιοκτήτης την επιχείρησή του. Προϋποθέτει βέβαια να υπάρχει έτσι ένα website από πίσω που θα υποστηρίζει τις λίστες της Google. Την Google που γίνεται λίγο μάχη για τις πρώτες θέσεις αναζήτησης για την πρώτη σελίδα και συχνά λένε ότι δεν πηγαίνουν και στη δεύτερη σελίδα. Εκεί τα ξενοδοχεία και τα καταλύματα που έχουν σελίδες, υπάρχουν κάποιες έτσι καλές πρακτικές που μπορούν να βελτιστοποιήσουν τον ιστότοπο? Και εδώ υπάρχουν πολυάριθμες βέλτιστες πρακτικές που μπορούμε να εφαρμόσουμε σε ένα κατάλημα για να βελτιστοποιήσουμε αποτελεσματικά τον ιστότοπό μας για τις μηχανές αναζήτησης. Εμείς θα επικεντρωθούμε στις 5 κυριότερες. Η πρώτη βέλτιστη πρακτική είναι να επενδύσουμε στο SEO και στο προφίλ μας στο Google, όπως είπαμε πριν λίγο. Επενδύοντας λοιπόν στο SEO και στο Google My Business, βοηθάμε την Google να ανεβάσει το κατάλημά μας στις μηχανές αναζήτησης. Δεύτερη βέλτιστη πρακτική αποτελεί η ανάπτυξη ενός blog, το οποίο θα περιέχει χρήσιμα άρθρα τόσο περί δραστηριοτήτων μπορεί να κάνει κάποιος επισκέπτης στον προορισμό, στο ξενοδοχείο, αλλά θα έλεγα να επικεντρωθούμε λίγο στον προορισμό, γιατί αυτό είναι που θα μας βοηθήσει να αυξήσουμε τη θέση μας στη μηχανή αναζήτησης. Γράφοντας λοιπόν άρθρα γύρω από τον προορισμό, τις εμπειρίες που μπορεί να ζήσει κάποιος τουρίστας στον προορισμό. Και υπάρχουν και άλλες πολλές ιδέες για άρθρα που αφορούν τον προορισμό. Τρίτη βέλτιστη πρακτική που μπορούμε να πούμε εδώ πέρα είναι να ενθαρρύνουμε τους επισκέπτες να αφήσουν κριτικές από την θετική τους εμπειρία. Γιατί ένα κατάλημα που λαμβάνει πάρα πολλές κριτικές θα βγει λίγο παραπάνω από ένα κατάλημα που έχει λιγότερες κριτικές στην Google. Άρα σε τοπικό επίπεδο μας βοηθάει να αναρριχηθούμε παραπάνω από ένα κατάλημα που έχει λιγότερες κριτικές. Μία πρακτική που δεν τη συναντάμε πολύ συχνά είναι να εστιάσουμε στο SEO αλλά στα social media. Δηλαδή, γράφοντας ένα post, να συμπεριλάβουμε μέσα keywords τα οποία θα μας βοηθήσουν να βγούμε πάλι στις μηχανές αναζήτησης πιο ψηλά από άλλες επιχειρήσεις. Και φυσικά και στα social media θα βγαίνουμε πολύ ψηλότερα σε σχέση με άλλες επιχειρήσεις. Άρα λοιπόν η ενσωμάτωση των keywords μέσα σε social media posts μπορεί να μας βοηθήσουν τόσο σε επίπεδο social media να αρχιθούμε παραπάνω από άλλες επιχειρήσεις, όσο και στις μηχανές αναζήτησης. Και ένας τελευταίος παράγοντας, είναι από τους σημαντικότερους, είναι η ταχύτητα του website μας. Το website μας πρέπει να διαθέτει μια υψηλή ταχύτητα έτσι ώστε να δώσει τα απαραίτητα σήματα στην Google για να μας βοηθήσει να βγούμε ψηλότερα. Αντώνη, αυτό που έλεγες με τα blog θα μπορούσαν να είναι οδηγοί, έτσι, να δώσουμε κάποια παραδείγματα. Οδηγοί σε μια ενδιαφέροντος, τουριστικά έτσι, αξιοθέατα, τι μπορούν να κάνουν στον προορισμό που θα επισκεφτούν ή για τις δραστηριότητες μέσα στα ξενοδοχεία, ας το πούμε.
που είναι πολύ χρήσιμα και βγαίνουν σε Google, και τα post, έτσι, αναρτήσεις στα social media να συμπληρώνονται με πληροφορίες, όπως λες, και με τις σωστές ετικέτες. Ωραία, γιατί πλέον και τα social media έχουν μέσα αναζήτηση, λέξεις κλειδιά με τα hashtag, έχουν γίνει πολύ έξυπνα. Κάτι που παραπονιέται ο κόσμος, ένα πρόβλημα που συναντάνε οι ιδιοκτήτες, είναι αυτό που εγκαταλείπουν τη σελίδα χωρίς να κάνουν την πώληση, την κράτηση του δωματίου. Υπάρχει έτσι κάποιος τρόπος που το κάνει πιο εύκολο τον επισκέπτη να τον μετατρέψουμε σε κράτηση, σε πώληση? Υπάρχουν έτσι κάποια μυστικά, ας το πούμε? Υπάρχουν αρκετά μυστικά. Εδώ θα τα κατηγοριοποιήσουμε τα συγκεκριμένα μυστικά. Θα έχουμε την κατηγορία του user experience και την κατηγορία του περιεχομένου. Θα δώσουμε κάποιες βέλτιστες πρακτικές και για τις δύο κατηγορίες. Αλλά πρωτού πάμε εκεί, θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι για την περασμένη ερώτηση. Ναι, βέβαια. Ότι φαντάζομαι ότι ένας επισκέπτης πρωτού επισκεφτεί κάποιο κατάλημα θα πάει ή στο TikTok να βάλει λέξη κλειδιά ή στο Instagram. Άρα να δώσουμε λίγο πάλι τη σημαντικότητα του SEO στα social media. Ωραία, πάμε τώρα σε αυτή την ερώτηση. Όσον αφορά το user experience, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να βελτιστοποιήσουμε την ταχύτητα του website. Το αναφέραμε και στην περασμένη ερώτηση, αλλά εδώ θα το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο. Ένας τρόπος που μας βοηθάει να βελτιστοποιήσουμε την ταχύτητα του website είναι να χρησιμοποιήσουμε μικρές φωτογραφίες, δηλαδή σε μέγεθος, έτσι ώστε το site να μπορεί να φορτώσει γρηγορότερα. Μία δεύτερη πρακτική που μπορούμε να εφαρμόσουμε όσον αφορά την βελτιστοποίηση της ταχύτητας είναι να φιλοξενούμε τα βίντεό μας που έχουμε μέσα στα website των καταλυμάτων σε servers όπως είναι το YouTube ή το Vimeo, γιατί με αυτόν τον τρόπο εξοικονομούμε πάρα πολύ αποθηκευτικό χώρο. Ακριβώς. Το δεύτερο βήμα τώρα όσον αφορά το user experience είναι να απλοποιήσουμε την κράτηση, με το να μειώσουμε τα βήματα που απαιτούνται για την ολοκλήρωση μιας κράτησης. Ένας δυνητικός επισκέπτης δεν έχει τον χρόνο που απαιτείται για να θέλει να κάνει την κράτησή του όσο πιο γρήγορα γίνεται. Άρα, μειώνοντας τα βήματα για την ολοκλήρωση της κράτησης, βοηθάμε το χρήστη να έχει μια καλύτερη εμπειρία στο website και να μας βοηθάει επίσης να αυξήσουμε τις πωλήσεις μας. Και ένα τρίτο σημείο εδώ πέρα είναι να βάλουμε ξεκάθαρα call to action κουμπιά μέσα στο website μας. Παρατηρούμε σε πολλά site καταλυμάτων ότι τα websites δεν είναι τόσο ξεκάθαρα και αυτό κάνει τον χρήστη να εγκαταλείπει το website και να πάει σε κάποιο άλλο website ενός τουριστικού καταλύματος. Τώρα, όσον αφορά το περιεχόμενο, στο περιεχόμενο πρέπει να χρησιμοποιήσουμε φωτογραφίες υψηλής ποιότητας και αισθητικής που θα κάνουν τον επισκέπτη να φανταστεί τον εαυτό του μέσα στο κατάλημα. Άρα στόχος μας ως marketeer είναι να επηρεάσουμε τη συμπεριφορά του χρήστη μέσω των φωτογραφιών που χρησιμοποιούμε. Δεύτερο σημείο εδώ πέρα είναι να χρησιμοποιήσουμε συνοπτικές περιγραφές, να αναφέρουμε όλες τις διαθέσιμες υπηρεσίες και τα δυνατά σημεία του τουριστικού καταλύματός μας, έτσι ώστε πάλι να επηρεάσουμε τον δυνητικό επισκέπτη να κλείσει τη διαμονή του μέσω του website μας. Τρίτο σημείο στο περιεχόμενο είναι να εντάξουμε όλες τις θετικές κριτικές από άλλους επισκέπτες στον ιστότοπο, γιατί θα μας βοηθήσει να επηρεάσουμε τον δυνητικό επισκέπτη και στο τέλος της ημέρας να τον κάνουμε να κάνει κράτηση με το τουριστικό κατάλημα που διαθέτουμε. Και τελευταία συμβουλή όσον αφορά το περιεχόμενο είναι τα email υπενθύμησης, τα οποία φεύγουν σε άτομα που ξεχνούν να ολοκληρώσουν την κράτησή τους για τον χύψη λόγο. Πολλοί χρήστες μπαίνουν σε ένα website, ξεχνάνε να ολοκληρώσουν την αγορά τους, είτε αυτό είναι e-shop ή ένα τουριστικό κατάλημα,
και επανέρχονται αργότερα. Αλλά στόχος μας ως marketeer είναι να υπενθυμίσουμε στον εκάστοτε δυνητικό επισκέπτη να ολοκληρώσει την κράτησή του με το τουριστικό κατάλημά μας. Ωραία, και απλά μια παρατήρηση ότι οι φωτογραφίες μπορεί να είναι υψηλής ποιότητας, ωραία, απλά πρέπει να είναι συμπιεσμένες. Έτσι, μια μέθοδο που ακολουθούν οι προγραμματιστές, επειδή είπες ότι πρέπει να είναι μικρές σε μέγεθος. Έτσι, μια σημείωση, και πρέπει να βγάζουν έτσι το vibe, την αίσθηση του ξενοδοχείου, που θα μπορεί ο επισκέπτης έτσι να οραματιστεί έτσι και να φανταστεί ότι είναι στο χώρο και να πάρει έτσι την ομορφιά, ας πούμε, που έχει το ξενοδοχείο. Αντώνη, στα social media υπάρχουν πολλές πλατφόρμες, TikTok, Facebook, Instagram, γίνεται χαμός. Εκεί τα τουριστικά καταλύματα, τα ξενοδοχεία, πώς πρέπει έτσι να προσεγγίσουν έτσι την παρουσία τους, για να αξιοποιήσουν έτσι τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης, πώς μπορούν να προβάλλουν την επιχείρησή τους αποτελεσματικά? Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουν τα τουριστικά καταλύματα για να αξιοποιήσουν τα κοινωνικά δίκτυα είναι να χαράξουν μία social media στρατηγική, γιατί πολλές φορές διαπιστώνουμε ότι πολλά τουριστικά καταλύματα εκεί έξω δεν έχουν καμία στρατηγική στα social media και ποστάρουν απλά ανελιπώς χωρίς καμία στρατηγική περιεχομένου. Άρα η social media στρατηγική είναι το νούμερο 1 που πρέπει να αναπτύξει ένα τουριστικό κατάλημα, και φυσικά μετά τη χάραξη να γίνει και η εφαρμογή της, γιατί από την άλλη πολλά τουριστικά καταλύματα χτίζουν τη στρατηγική και στο τέλος δεν την εφαρμόζουν, άρα πολύ σημαντική είναι και η εφαρμογή της. Το δεύτερο πράγμα που μπορούν να κάνουν κάποια τουριστικά καταλύματα με μειωμένο marketing budget, με μικρό marketing budget, είναι να βρουν content creators οι οποίοι δεν χρειάζονται χρήματα για να δημιουργήσουν περιεχόμενο για τα τουριστικά καταλύματα, παρά μόνο πρέπει να καλύψουν τη διαμονή τους στο κατάλημα. Άρα τα κοινωνικά δίκτυα μας δίνουν τη δυνατότητα να προσελκύσουμε content creators οι οποίοι θα μας βοηθήσουν στη δημιουργία επαγγελματικού περιεχομένου, το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στα κοινωνικά δίκτυα του τουριστικού καταλύματός μας. Τρίτο κομμάτι που μπορούμε να κάνουμε μέσω του social media είναι να αυξήσουμε τις κρατήσεις μας μέσω paid campaigns, δηλαδή μέσω διαφήμισης σε πλατφόρμες όπως είναι το Facebook, το Instagram, το TikTok, το Pinterest και άλλες πλατφόρμες κοινωνικών δικτύων. Πάρα πολλές έτσι τρόποι και πληροφορίες, και επίσης αυτό που είπες με τους content creator, έτσι, τους δημιουργούς περιεχομένων, επειδή είναι εξοικειωμένοι, επειδή έχουν κόσμο, το κάνουν καθημερινά, έτσι μπορεί έξυπνα και εύκολα μια συνεργασία με έναν τέτοιο άνθρωπο να μας βοηθήσει και να προωθήσει την επιχείρηση και να μας βγάλει έτσι ποιοτικό και όμορφο περιεχόμενο. Αντώνη, είπες για διαφημίσεις. Στις διαφημίσεις πώς τις προσεγγίζουμε, τι προσπαθούμε έτσι να επικοινωνήσουμε, έχει κάποια έτσι μέθοδο που ακολουθούμε για να κάνουμε διαφήμιση στα social media? Ναι, εδώ μπορούμε να πούμε ότι ο συνδυασμός του προϊόντος μας, δηλαδή του καταλύματος, με τις εμπειρίες που παρέχουμε στο κατάλημα, είναι τα δύο βασικά πράγματα που πρέπει να περιέχει μια διαφήμιση. Το προϊόν, οι εμπειρίες και αν υπάρχουν εστιατόρια, μπαρ μέσα στην τουριστική μονάδα. Όσον αφορά το περιεχόμενο, έχω κάποια tips που μπορούμε να δώσουμε για Facebook advertising, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν τους ιδιοκτήτες τουριστικών καταλυμάτων να αυξήσουν τις κρατήσεις τους. Εδώ το Facebook μας δίνει τη δυνατότητα να προσελκύσουμε το κοινό στόχο μέσω carousel ads, όπου μπορούμε να ενσωματώσουμε όλες τις υπηρεσίες μας ανά carousel. Δηλαδή σε ένα carousel μπορούμε να έχουμε τα δωμάτια μας, σε ένα άλλο μπορούμε να έχουμε τα μπαρ, τα εστιατόρια
και τις εμπειρίες που παρέχονται μέσα στο τουριστικό κατάλημα. Τα video ads μπορούν να μας βοηθήσουν πάρα πολύ στην προσέλκυση δυνητικών επισκεπτών, δείχνοντας το προϊόν μας στην πράξη και κάποιες εμπειρίες στην πράξη. Και όσον αφορά τα video ads, καλό θα είναι να τα προωθούμε στα Reels, όσον αφορά το Instagram, στο TikTok, στο YouTube θα επέλεγα το YouTube Shorts, καθώς μιλάμε για short form content, δηλαδή περιεχόμενο μικρής διάρκειας από 5 μέχρι 30 δευτερόλεπτα, όπου μπορεί να μας βοηθήσει να προσελκύσουμε το κοινό μας στόχο πιο αποτελεσματικά σε σχέση με ένα βίντεο που έχει διάρκεια 1 λεπτού, 2 λεπτών. Άρα καλό θα είναι να εστιάσουμε στα βίντεο μικρής διάρκειας για να μπορούμε να προσελκύσουμε το κοινό στόχο μας. Τώρα, μία άλλη πρακτική που θα ακολουθούσα θα ήταν να προωθήσω τις θετικές εμπειρίες από περασμένους επισκέπτες στα κοινωνικά δίκτυα, σε διαφημίσεις που θα τρέξουμε στο κοινωνικό δικτύων, για να επηρεάσουμε την λήψη των αποφάσεων των δυνητικών επισκεπτών. Και όσον αφορά τη στόχευση, οι καμπάνιες που μπορούν να μας βοηθήσουν να αυξήσουμε τις πωλήσεις μας είναι οι λεγόμενες καμπάνιες επαναστόχευσης, όπου εδώ κάνουμε στόχευση των πελατών που έχουν επισκεφτεί το website της επιχείρησής μας και εμείς τους κάνουμε τη διαφήμιση έτσι ώστε να δουν ξανά το τουριστικό μας κατάλημα με σκοπό να ολοκληρώσουν την κράτησή τους. Άρα, όταν ένας χρήστης δει ένα συγκεκριμένο τύπο δωματίου, παραδείγματος χάρη μια 2-bedroom villa, και ανοίξει μετά το Facebook, θα την ξαναδεί μπροστά του. Αυτό λοιπόν είναι μια καμπάνια επαναστόχευσης. Και είναι που το συναντάμε και πολύ συχνά, έτσι, που ψάχνουμε μια αναζήτηση στο Google και μετά βλέπουμε διαφημίσεις σε όλα τα κοινωνικά δίκτυα και λέμε μας παρακολουθούν και πάει λέγοντας. Και επίσης να πούμε, έτσι, αναλόγως στο μέγεθος του ξενοδοχείου, του καταλύματος, να βρει τα δυνατά του σημεία. Είναι τα δωμάτια, είναι το φαγητό, είναι η θέα, είναι εγκαταστάσεις. Ωραία, και να τα δείξει με επαγγελματικό τρόπο, με όμορφο τρόπο, με ένα βιντεογράφο, έτσι, με ένα φωτογράφο, να κάνει όμορφη δουλειά και να προωθήσει την επιχείρησή του. Κάτι άλλο που συναντάμε συχνά, Αντώνη, τώρα αναλόγως χειμώνα καλοκαίρι, που παραπονιούνται και οι επιχειρηματίες, είναι οι διακυμάνσεις που έχει ο τουρισμός. Δηλαδή ένας χειμερινός τουρισμός το καλοκαίρι είναι εκτός και αντίθετα οι καλοκαιρινοί προορισμοί το χειμώνα είναι λίγο έτσι πιο δύσκολοι με τις πληρότητες και πάει λέγοντας. Σε αυτό το τομέα υπάρχει κάποια στρατηγική που μπορούν, έτσι, οι τουριστικές επιχειρήσεις, λόγω του ότι και η εμπειρία σου, έτσι, είναι μεγάλη με τα τουριστικά καταλύματα και οι σπουδές σου, υπάρχει κάποιος τρόπος που μπορούμε να αξιοποιήσουμε και να έχουμε σταθερή ροή επισκεπτών όλο τον χρόνο? Αυτό εξαρτάται, όπως πολύ σωστά είπες, γιατί όταν ένας χειμερινός προορισμός είναι εκτός είναι λίγο δύσκολο, αλλά αυτό που θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε είναι η ενσωμάτωση τουριστικών εμπειριών, οι οποίες θα είναι σε θέση να προσελκύσουν επισκέπτες ακόμα και σε περιόδους που ο προορισμός μπορεί να μην είναι τόσο δημοφιλής. Παραδείγματος χάρη, ας πάρουμε τα ζαχοροχώρια ως ένα παράδειγμα, γιατί μιλάμε για χειμερινό τουρισμό. Ας βάλουμε λοιπόν μια εμπειρία παραγωγής ψωμιού, παραδείγματος χάρη, την οποία μπορείς να την κάνεις ή χειμώνα ή ακόμα και καλοκαίρι. Άρα λοιπόν, προσθέτοντας μια τέτοια εμπειρία στο τουριστικό μας κατάλημα, μπορούμε να προσελκύσουμε δυνητικούς επισκέπτες τόσο το χειμώνα όσο και το καλοκαίρι. Πιστεύω ακράδαντα ότι οι τουριστικές εμπειρίες οι οποίες παρέχονται μέσω του τουριστικού καταλύματος μπορούν να βοηθήσουν την ίδια την μονάδα να προσελκύσει επισκέπτες ακόμα και off-season. Άρα το νούμερο 1 είναι η παροχή τουριστικών εμπειριών μέσα στο τουριστικό κατάλημα. Το νούμερο 2 που θα έλεγα είναι κάποιες προσφορές, δηλαδή
κάποια μείωση τιμής, ενσωμάτωση κάποιων πακέτων, π.χ. δωρεάν πρωινό αν δεν παρέχεται, έτσι ώστε να δώσουμε κίνητρα στον ταξιδιώτη να μπορεί να επιλέξει τη μονάδα μας ακόμα και σε περιόδους που δεν είναι τόσο δημοφιλής. Αντώνη, συνολικά για τις μικρές επιχειρήσεις που δεν έχουν έτσι τις ομάδες τις μεγάλες από marketing, που δεν έχουν να διαθέσουν πάρα πολύ μεγάλα ποσά, πώς θα μπορούσαν έτσι να ξεκινήσουν με μικρό έτσι budget διαφημιστικό, που να επενδύσουν πρώτα, πώς έτσι να κατηγοριοποιήσουν? Μπορούμε να δώσουμε εδώ έτσι κάποιες συμβουλές? Εδώ πέρα πάλι θα δώσουμε τις κυριότερες συμβουλές για να μην μακρηγορήσουμε, γιατί υπάρχουν πολυάριθμες συμβουλές που μπορούμε να δώσουμε σε επιχειρήσεις με μικρό marketing budget, αλλά ας εστιάσουμε στις κυριότερες. Η νούμερο ένα συμβουλή που θα έδινα σε ένα ιδιοκτήτη μικρού τουριστικού καταλύματος είναι να χρησιμοποιήσει ένα δωρεάν CRM λογισμικό, παραδείγματος χάρη το HubSpot, το οποίο παρέχει και δωρεάν λογισμικό, στο οποίο θα ξεκινήσουν να καταγράφουν δεδομένα για τους πελάτες τους, παραδείγματος χάρη για τις προτιμήσεις τους, έτσι ώστε την επόμενη φορά που θα έρθουν να μπορούν να τους εξυπηρετήσουν καλύτερα και να τους κάνουν να ξαναέρθουν και να ξαναέρθουν και να ξαναέρθουν, κάνοντάς τους λοιπόν repeaters. Το δεύτερο tip που θα έδινα είναι να επενδύσουν σε ένα οικονομικό email marketing software, το οποίο θα τους βοηθήσει να αυξήσουν τις πωλήσεις στο website εφαρμόζοντας email marketing στρατηγικές. Καθώς, Γιάννη, το email marketing αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα κανάλια που μπορούν να βοηθήσουν μια επιχείρηση να αυξήσει τις πωλήσεις της. Άρα το ROI που μπορεί να φέρει το email είναι τεράστιο, το return of investment δηλαδή. Τρίτο, που δεν το είπαμε και πριν για τα social media, είναι να επενδύσουν σε οργανικό short form περιεχόμενο, δηλαδή Instagram Reels, TikTok videos, με σκοπό την αύξηση της αναγνωρισιμότητας του τουριστικού καταλύματος σε δυνητικούς επισκέπτες με οργανικό τρόπο. Τι σημαίνει οργανικός τρόπος? Το να μην δώσουμε ούτε €1 για τη δημιουργία του βίντεο. Δηλαδή δεν κάνουμε διαφήμιση, αλλά το προωθούμε αμέσως στο Instagram και στο TikTok αντίστοιχα. Τέταρτον, να χρησιμοποιήσουν τις δωρεάν τεχνολογίες που παρέχει Google, όπως είπαμε και πριν για το Google Free Links, το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει να αυξήσουμε τις κρατήσεις μας πάλι με οργανικό τρόπο. Να επενδύσουμε στο SEO και στο content marketing, όπως είπαμε και σε περασμένη ερώτηση, τα οποία θα μας βοηθήσουν να αυξήσουμε το οργανικό website του καταλύματος και σε δεύτερο βαθμό τις κρατήσεις μας, και να ενσωματώσουμε διάφορες προσφορές μέσα στο website, οι οποίες μπορούν να μας βοηθήσουν να αυξήσουμε κρατήσεις χωρίς να δαπανίσουμε κάποιο marketing budget σε προωθημένες καμπάνιες. Πάρα πολλοί τρόποι και χωρίς να ξοδέψουμε έτσι μεγάλα ποσά σε διαφημίσεις. Το email marketing βασιλιάς, έτσι, old school μέθοδος, αλλά δουλεύει και λειτουργεί. Και επίσης στα social, αν τυχόν δεν θέλουν να ξοδέψουν σε διαφημίσεις, τα reel, έτσι, γνωρίζουμε ότι οι πλατφόρμες τα προωθούν όταν έχουν έτσι περιεχόμενο ενδιαφέρον και αρέσει στον κόσμο. Οργανικά τα social μας προωθούν. Τόνι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Γιάννη, ήταν μια πολύ όμορφη συζήτηση και ελπίζω να πείσαμε τους ιδιοκτήτες τουριστικών καταλυμάτων να ενσωματώσουν το ψηφιακό marketing στη στρατηγική τους για να προσελκύσουν δυνητικούς επισκέπτες. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να μαθαίνετε τα νέα μας επεισόδια και like στην εκπομπή. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά!